4, 3, 2, 1. Go, go! 30. Φουρκέτα δεξιά, μην. Και μετά εδώ 200, φύγε με προσοχή. Κόψτα. Έτσι, έτσι, μη χαζεύεις. Έτσι. Φουρκέτα αριστερή στο βάθος, μην. Και μείνε κέντρο. Και έκτη δεξιά. Και άλλα 80. Τέταρτη δεξιά. Και έκτη αριστερή. 30. Τέταρτη δεξιά. 60. Τρίτη δεξιά. Διαρκείας. 120 από δεξιά. Ωραία. Τέταρτη αριστερή διαρκείας που κλείνει σε τρίτη. Και 80. Εδώ κλείνει. Ωραία. Εκεί στο χάσιμο, έκτη δεξιά και πέμπτη αριστερή. 20. Τέταρτη δεξιά και πέμπτη αριστερή. Και χάνεται κέντρο και τέταρτη αριστερή διαρκείας. Και φεύγεις 100 μετά. Έτσι, έτσι. Φύγε, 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 φύγε. Τέταρτη δεξιά διαρκείας που κλείνει σε τρίτη, που κλείνει σε δεύτερη. Μείνε δεξιά. 30. Χάνεται από δεξιά. 30. Δεύτερη αριστερή διαρκείας. Εδώ, διαρκείας δεύτερη. Και 70. Φύγε. Γρήγορο. Έκτη δεξιά. 60. Έκτη δεξιά. 100. Χάνεται κέντρο, μη φοβάσαι. Πέμπτη. 50. Τέταρτη δεξιά διαρκείας. Μεγάλης που κλείνει σε τρίτη διαρκεία στο χάσιμο, μείνε. 80. Έκτη δεξιά. Εδώ, έκτη δεξιά σε τέταρτη αριστερή, βλέπεις. Και άλλα 60. Χάνεται από δεξιά σε τέταρτη δεξιά διαρκείας. Και τέταρτη αριστερή μεγάλης διαρκείας. 20. Χάνεται κέντρο. 50. Έκτη αριστερή. 30. Πέμπτη αριστερή στο χάσιμο. 60. Πέμπτη δεξιά ψηλοφυλαγμένη αυτή στο χάσιμο. Ξάκρισε λίγο δεξιά. Και 100. Τρίτη αριστερή πατημένη. 40. Πρόσεχε, έχει μείνει κάποιος. Τέταρτη δεξιά που κλείνει σε τρίτη. 70. Δεύτερη αριστερή. Στο βάθος το γεφυράκι. Μουρι μέσα με ερωτηματικό. Και άλλα 80. Έτσι, έτσι, με αυτό το ρυθμό. Μετά τα 80, πέμπτη δεξιά και 60. Έκτη δεξιά, 40. Χάνεται κέντρο, 100. Χάνεται εκεί στο βάθος από αριστερά, 50. Χάνεται από δεξιά, φρένα στο χάσιμο σε τέταρτη αριστερή. Και 30. Πάρ' το λίγο από αριστερά, λίγο. Έτσι. Πέμπτη αριστερή. Εδώ φουρκέτα δεξιά, μην. 40. Έκτη δεξιά διαρκεία στο χάσιμο. 50. Έκτη δεξιά και φουρκέτα αριστερή στενεύει στην έξοδο. Ωραία. Και πέμπτη αριστερή. 70. Χάνεται από αριστερά. 150 κόψτα. Χάνεται κέντρο στο βάθος και φρένα για τέταρτη δεξιά. Ωραία, τέταρτη δεξιά. Σε έκτη αριστερή. Έκτη εδώ. Τέταρτη δεξιά.
50, τρίτη δεξιά στην κολόνα, 20, χάνετε κέντρο 50, έκτη δεξιά 100, σε αριστερή καμπή, σε τέταρτη αριστερή φυλαγμένη και έκτη δεξιά 80, έκτη δεξιά 120, έκτη αριστερή στο χάσιμο στενεύει και άλλα 80, έκτη αριστερή στο χάσιμο 50, πέμπτη δεξιά 20, χάνεται από δεξιά και φρένα, τέταρτη αριστερή 20, πέμπτη δεξιά, σε χάνεται από δεξιά 60, χάνεται κέντρο και 50, προσοχή λίγο γλιστράει εδώ, πέμπτη δεξιά στην κολόνα 70, τέταρτη αριστερή διαρκείας που χάνεται 30, έκτη δεξιά 40, πέμπτη αριστερή 50, χάνεται κέντρο 30, πέμπτη αριστερή 150, κόψτα. Άσφαλτος εδώ, ωραία, εκεί στο βάθος το χάσιμο, πέμπτη δεξιά και έκτη αριστερή 50, σως χάνεται από αριστερή, σε τέταρτη αριστερή φυλαγμένη εδώ μεγάλης διαρκείας, πάμε, σε τρίτη δεξιά 60, κόψτα, έκτη δεξιά 70, προσοχή τώρα, τρίτη αριστερή πολύ φυλαγμένη και μεγάλης διαρκείας 50, τέταρτη δεξιά στο βάθος που κλείνει σε τρίτη και μπαίνουμε στο χώμα και άλλα 50, έκτη δεξιά 30, τρίτη αριστερή στενεύει και πέμπτη δεξιά και τέταρτη αριστερή μην εδώ στη διασταύρωση και τέταρτη δεξιά διαρκείας πατημένη 50, χάνεται κέντρο και 120 φύγε. Άκου λίγο, πέμπτη δεξιά που κλείνει στο χάσιμο και προσοχή, τρίτη αριστερή στενεύει και γλιστράει 30 από αριστερά, τρίτη δεξιά 20, χάνεται κέντρο 50, τέταρτη αριστερή 30 και τέταρτη δεξιά στο βάθος.